Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα πάρα πολύ εύκολο γλύκισμα με μόνο 3 υλικά χωρίς ψήσιμο. Ινδοκάριδο, νυφάδες από ινδοκάριδο, ζαχαρούχο γάλα και αμύγδαλο. Αμύγδαλο καθαρισμένο. Σε πρώτη φάση ρίχνουμε 260 γραμμάρια ινδοκάριδο. Μία συσκευασία 380 γραμμαρίων ζαχαρούχο γάλακτος. Δεν θα σας πάρει πάνω από 1 λεπτό. Το μείγμα μας είναι έτοιμο, το σκεπάζουμε με μεμβράνη, έτσι, και το αφήνουμε στο ψυγείο για 15 λεπτά. Έτοιμο. Βλέπετε. Λοιπόν, οι χιονούλες μας είναι έτοιμες. Είδατε, είναι πανεύκολες, μόνο με 3 υλικά. Δεν χρειάζονται ούτε ψήσιμο. 10 λεπτά μόνο στο ψυγείο, 10-15 λεπτά στο ψυγείο να σφίξει λίγο το μείγμα. Πλάθουμε και είναι έτοιμες. Εάν δεν έχετε εσείς τώρα αμύγδαλο, μπορείτε να βάλετε φουντούκι, μπορείτε να βάλετε καρύδι, έτσι.